Ρε, έχω πλέον γαμάτο με 700 κάτι. Για πάμε να βγάζουμε και τίποτα. Alpex, κάπως έτσι, κατέμ. Που έχει και αυτή την ανάση στην ρόξο που έχει πάνω. Να πάω εγώ μπροστά μου. Σημειωτέων με διαλυμένο σασμάν, κάτσε να το παίρνουμε αυτό. Τώρα γιατί θα την πατήσουμε. Καθόμαστε. Πήγαμε. Καλά, παίρνα μπροστά γιατί θα σου κόψω λίγα. Δεν βγάζουμε και τίποτα. Κάτσε να περάσω που θα να βγάζω να διαλύεται το σασμάν, ρε. Εδώ έχει ευθείες ρε, πού θα φοράσει. Φόρεται. Ναι, αλλά έχει ευθείες. Για να περάσω τα παιδιά, αλλά δεν... Όπα. Πάτα, δεν ήθελα να σε δω. Ρε, πάλι περιμένω. Τι είναι? Σταμάτη μπροστά. Αχ, ναι. Ρε, σταμάτη! Βάλε λίγο μυαλό, ρε. Αν δεν θα αφήσω το μάθω, θα μπορείς να γαμώ. Έλα ρε παιδιά, είναι πολύ καλό παιδάκι, σταμάτη. Όχι, ναι. Ναι, εντάξει, καλώς είναι, αλλά μας κόβει. Εντάξει. Περίμενε, τώρα στο παιχνίδι. Τρεβάει τώρα. Τρεβάει τώρα. Μάλλον, ναι. Όχι, τώρα δεν βάζει. Δεν πέρασε να ακούεις τι λέω. Φως. Πήγαμε εκεί πέρα επειδή δεν ήταν ο Σταμάτης. Ναι, εντάξει, ήτανε φοβερά. Πού κατεβαίνω αυτό? Όχι, θα μου κάνεις τη χάρη. Να έρθει στο Σταμάτη και κατέβω δεν θέλεις. Ο μικρός. Όχι, ρε, μικρός. Εγώ φίλε θα είμαι. Έλα, κούμπασε. Θα αρχίσω στις Χριστοπαναγίες σήμερα μου φαίνεται. Έτοιμος είμαι. Έχεις συχτήρ. Τώρα. Ακούγεσαι από μακριά το κακρού κακά. Έρχεται ο χάρος.
Και έτσι πάω εγώ τώρα εδώ να κάνω. Όχι εγώ. Θα πέσω. Βγω στο ματσά. Αχ, πονάω. Όλοι είστε εδώ, σου κάνουν διατάσεις όλοι στο πέρα.